Και σήμερα... Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κυνηγιόμαστε με τον αδερφό μου στο Minecraft. Τον Gemcrafter. Gemcrafter, όχι Gemcrafter, Gemcrafter. Ωραία. Γιατί εγώ έχω μεγάλο σχέδιο. Το έχω σκαρώσει εδώ και δεν... Επίσης, δεν είναι καθόλου σωστό, όπως γίνεται στα Manhunt, να πάρουμε μια βάρκα και να φύγουμε όσο πιο μακριά γίνεται. Γιατί? Επειδή τότε δεν θα νικήσουμε ποτέ. Οκ. Ο στόχος είναι εγώ να πεθάνω. Ο δικός μου στόχος είναι εσύ να πεθάνεις. Επίσης είναι hardcore, αλλά δεν μπορεί ο ένας να λέει ψέματα και όλες. Επίσης το λέω και στο chat, και δεν χρειάζεται εγώ να σκοτώσω εσένα ή εσύ εμένα, απλά να πούμε να σκοτώσει και μητέρας. Που αυτό εύκολο. Τώρα, το σχέδιο μου θα ξεκινήσουμε να παίζει μια και αν βρω Οκ, παιδιά, εγώ ακούω τα σχέδιά του. είναι απλά το τι θα κάνω και στην ουσία δεν θα το έχουν Εμείς μπορώ. Για άλλους δεν ξέρω, δεν μπορώ. ναι, ξέρω ότι δεν μπορώ να πρεπάρεις το με ζώα. Όχι, τώρα επειδή θέλω να τσεκάρω κάτι λίγο, ελπίζω να μην έρθει από τα πλάτη και να με μαχαιρώσει. Δεν κάνω και τον νόμο δεν τον βρίσκω. Κάτω λίγο time, λίγο time. Οκ, λοιπόν, έχω ξεκινήσει. Now I'm underground. Πρέπει να με βλέπει και το όνομά μου, επειδή μπορεί να μου επιτεθεί ξαφνικά. Καλά, αυτός είναι, ο αδερφός μου είναι ικανός τώρα να με βλέπει και θέλει να μου κάνει σαμποτάζ. Όχι ακριβώς, όχι σαμποτάζ. Δεν λέγεται. Το καλό είναι ότι βρήκα εντελώς τυχαία. Αλήθεια τώρα. Εντάξει, ο άλλος έχει βρει iron. Δεν είναι αρκετά, αλλά θα σου πάρω και το τελευταίο. Και τώρα πρέπει κάπως να το βρω.
Έλα Γιώργο. Θα ήθελες να δώσω από το τοπίο για να μας χρησιμοποιήσω. Ναι. Εγώ είμαι στο 45,68,20. Είναι μείον 45 πιστώσεις. 45. Εγώ είμαι στο μείον 91, 67, μείον 1. Οκ. Εγώ τώρα συνειδητοποίησα ότι έχω 2 craft table. Τώρα κάτσε να βρεις που είναι το. Ωραία. Ωραία, επιτέλους σε βλέπω. Εγώ πριν είχα βρει πολλά πράγματα και δεν σκότωσα μητέρα. Γιώργο. Έτσι εδώ στην αρχή έτσι. Όχι ρε, το ξέχασα, όχι iron. Πέθανα, όχι. Έλα ρε. Εγώ πέθανα.
Τέλος πάντων, κάντε εγγραφή για να με βοηθήσετε την άλλη φορά να νικήσω και τα άλλα.